6 είναι από την επιστολή του Αποστόλου Παύλου προς Ρωμαίους, κεφάλαιο Δέλτα και εδάφιο 13, σελίδα 996. Δέλτα κεφάλαιο 13 εδάφιο. Επειδή η επαγγελία προς τον Αβραάμ ή προς το σπέρμα αυτού, ότι έμελε να είναι κληρονόμος του κόσμου, δεν έγινε δια του νόμου, αλλά δια της δικαιοσύνης της εκπίστεως. Διότι αν είναι κληρονόμη ή εκ του νόμου, η πίστη σε ματαιώθηκε, κατεργήθη η επαγγελία. Επειδή ο νόμος επιφέρει οργή, διότι δεν υπάρχει νόμος, ούτε παράβασης υπάρχει. Δια τούτο εκπίστεως η κληρονομία, δια να είναι κατά χάριν, ώστε η επαγγελία να είναι βεβαία εις άπαν το σπέρμα, όχι μόνον το εκ του νόμου, αλλά και το εκ της πίστεως του Αβραάμ. Ώστις είναι πατήρ πάντων ημών, καθώς είναι γεγραμμένον ότι πατέρα πολλών εθνών σε κατέστησα. Ενώπιον του Θεού στον οποίον επίστευσε, τους ζωοποιούντας τους νεκρούς και καλούντος τα μη όντα εις όντα. Ώστις και έτοιμοι έχουν ελπίδα, επίστευσεν επελπίδη, ότι έμελε να γίνει πατήρ πολλών εθνών κατά το λαληθένου το θελείστε το σπέρμα σου. Και μη ασθενή σας κατά την πίστην, δεν εσυλλογίστη το σώμα αυτού ότι το ήδη είναι νεκρωμένον, εκατονταετής περίπου ον, και την έκρωσιν της μήτρας της Σάρας. Ουδέ δίστασεν στην επαγγελία του Θεού δια της απιστίας, αλλά ενδυναμώθη στην πίστην, δοξά σας των Θεών. Και πεπιθώς ότι εκείνο το οποίον υπεσχέθη είναι δυνατός και να εκτελέσει, δια τούτο και λογίστης αυτόν εις δικαιοσύνην. Δεν εγγράφει δε δι' αυτόν μόνον ότι ελογίστη εις αυτόν, αλλά και δι' ημάς, εις τους οποίους μέλη να λογιστεί, τους πιστεύοντας εις τον Αναστήσαντα εκ νεκρών Ιησούν, τον Κύριον ημών, ώστις παρεδόθη δια της αμαρτίας ημών και ανέστη δια την δικαίωση ημών. Δικαιοθέντες λοιπόν εκ πίστεως έχομεν ειρήνην προς τον Θεόν δια του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, δια του οποίου ελάβομεν και την είσοδον δια της πίστεως εις την χάριν ταύτην εις την οποία νιστάμεθα και καυχόμεθα εις την ελπίδα της δόξης του Θεού. Και όχι μόνο τούτο, αλλά και καυχόμεθα εις τας θλίψεις, γινώσκοντες ότι η θλίψης εργάζεται υπομονή. Η δε υπομονή δοκιμή, δε δοκιμή ελπίδα, η δε δεν κατεσχύνει, διότι η αγάπη του Θεού είναι εγκεχημένη. Εν τες καρδίες ημών δια Πνεύματος Αγίου του δοθέντος εις ημάς, επειδή ο Χριστός οτέ ήμεθα έτη ασθενής, απέθανε κατά των ορισμένων καιρών υπέρ των ασεβών. Διότι μόλις υπέρ δικαίου θέλει αποθανητής, επειδή υπέρ του αγαθού ίσως και τολμάτης να αποθάνει. Αλλά ο Θεός δεικνύει την εαυτού αγάπην εις ημάς, διότι ενώ ημίς ήμεθα έτη αμαρτωλή, ο Χριστός απέθανε υπέρ ημών. Πολλό μάλλον λοιπόν, αφού εδικαιώθημεν τώρα, δια του αίματος αυτού θέλομεν σωθεί από της οργής δι' αυτού. Διότι αν εχθριώντες εφιλιώθημεν με τον Θεόν δια του θανάτου του Υιού αυτού, πολλό μάλλον φιλιοθέντες θέλομεν σωθεί δια της ζωής αυτού. Και όχι μόνο τούτο, αλλά και καυχόμενοι στον Θεόν δια του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, δια του οποίου ελάβομεν τώρα την φιλίωσιν. Αμήν. Στα 75 του χρόνια του Αβραάμ, ο Θεός τον επισκέφθηκε και του υποσχέθηκε ότι θα του δώσει σπέρμα και ότι το σπέρμα θα κυριαρχήσει όλη τη γη. Αλλά πέρασαν περίπου 25 χρόνια. Και όταν η ζωή του Αβραάμ έγινε άνυδρος, καθώς ο ίδιος γέροντας πια 100 ετών δεν μπορούσε να συλλάβει, ενώ στα 75 μπορούσε ακόμη. Όταν λοιπόν έφτασε η νέκρωση της Σάρας, η οποία ήταν στήρα αλλά τώρα ενεκρώθηκε όλας, και όταν έφτασε και στα 100 του χρόνια ο Αβραάμ σε απόλυτη αδυναμία, τότε τον επισκέφθηκε ο Θεός με μια άλλη διαφορετική επίσκεψη. Τότε του είχε μιλήσει και πίστεψε και λογίστη η πίστη του εις δικαιοσύνη.
αλλά επίστεψε γιατί υπήρχε η δυνατότητα η δική του. Τώρα πρέπει να πιστέψει πάλι στον ίδιο λόγο, στον ίδιο Θεό, που πλέον, τώρα πλέον που δεν υπάρχει καμία δυνατότητα ανθρώπινη. Και αυτό είναι το μεγάλο θαύμα. Έτσι εργάζεται ο Θεός. Όταν πια η αδυναμία φτάσει στο πλήρες, τότε ομολογεί ο Απόστολος Παύλος, η δύναμη του Θεού αποκαλύπτεται τελεία. Παράξενος Θεός. Αλλά η παραξενιά του έγκυται στο ότι τη δόξα την κρατάει μόνο για τον εαυτό του. Όταν ο άνθρωπος διεκδικεί συνειδητά ή ασυνείδητα τη δόξα από το Θεό για τον εαυτό του, ο Θεός απομακρύνεται. Όταν ο άνθρωπος αντιληφθεί την απόλυτη αδυναμία του, η οποία δεν είναι μόνο αποτέλεσμα της νέκρωσης των σωμάτων του Αβραάμ και της Σάρας, αλλά είναι δεδομένη στο ανθρώπινο γένος. Επειδή είμαστε σάρκα, η αδυναμία μας είναι απόλυτη, μόνο που πολλές φορές δεν το έχουμε συνειδητοποιήσει. Δεν το ξέρουμε, δεν το έχουμε καταλάβει. Και καυχόμεθα και καμαρώνουμε και ελπίζουμε στις ικανότητές μας, με αποτέλεσμα να απομακρύνεται ο Θεός. Ο Θεός αποκαλύπτεται όταν είμαστε αδύνατοι. Τότε είναι δυνατός αυτός. Όταν η αδυναμία μας φτάσει στο πλήρες, τότε αποκαλύπτεται η δύναμη του Θεού τελεία. Ο Αβραάμ δεν το είχε καταλάβει, αυτό έπρεπε να περιμένει 25 χρόνια. Και όταν έφτασε στην απόλυτη αδυναμία, τότε τον επισκέφθηκε ο Θεός. Αλλά τον επισκέφθηκε ο Θεός πάλι ενώ ήταν στην ακροβιστία, γιατί επρόκειτο να τον κάνει πατέρα πολλών εθνών και όχι μόνο πατέρα του λαού Ισραήλ. Το σχέδιο του Θεού είναι να επεκταθεί η δόξα του Θεού, η βασιλεία του Θεού, η δύναμη του Θεού πέραν από τον ορατό τότε αλλά και τώρα Ισραήλ του Θεού. Να γίνει πατέρας πολλών εθνών ο Αβραάμ, επειδή θα πιστέψει στο Θεό. Αυτή είναι η πρόθεση του Θεού και είναι πολύ παρήγορο το μήνυμα της πρόθεσης του Θεού. Ότι ο Θεός θέλει, προτίθεται, σχεδιάζει να επεκτείνει τη δόξα του, δηλαδή τη σωτηρία του, το έργο του, πέραν των ορίων που εσύ βλέπεις στο δικό σου περιβάλλον, και μάλιστα πολύ πέραν και μάλιστα απεριόριστα. Ο λαός Ισραήλ και ο Αβραάμ τότε έβλεπε τον εαυτό του και τη Σάρα. Ο Θεός έβλεπε το σπέρμα του Αβραάμ τη στιγμή της αρπαγής της Εκκλησίας. Ακόμη και το σπέρμα του Αβραάμ στην επισύναξη των Αγίων από τους Αγγέλους. Ο Αβραάμ έβλεπε, αν και πίστευε, ότι ο Θεός θα ευλογήσει το σπέρμα του, τον Ισαάκ, τον Ιακώβ κλπ. Αλλά δεν μπορούσε να συλλάβει το μέγεθος που περιελάμβανε το σχέδιο του Θεού, το μέγεθος της ευλογίας, δεν χώραγε στο μυαλό του. Αλλά αυτό δεν εμποδίζει το Θεό. Ένα εμποδίζει το Θεό, η απιστία. Πιστεύεις ότι ο Θεός έχει σχέδιο να επεκτείνει την ευλογία του, τη δόξα του, τη χάρη του μέσα από σέναν που είσαι τόπος άνυδρος? Να μην το πω έτσι, είναι λάθος. Μέσα από σένα που είσαι αδύναμος, με λίγη σπορά στα χέρια σου, να επεκτείνει τη δόξα του, τη βασιλεία του σε όλους τους τόπους, τους άνυδρους που μπορείς να περπατήσεις. Μπορείς να περπατήσεις με τη σκέψη σου, γιατί του είπε
βλέπεις όλα αυτά, περπάτησέ τα. Όπου πατήσει το ίχνος των ποδών σου, δικό σου είναι. Και μίλαγε φυσικά τότε ο Θεός στο φυσικό άνθρωπο. Στον Αβραάμ όμως αργότερα στα 100 του χρόνια του είπε άλλο. Δες το σπέρμα σου θα κυριαρχήσει στις πύλες της κόλασης. Το σπέρμα σου θα κυριαρχήσει σε όλη την οικουμένη. Και ο Αβραάμ και πάλι επίστευσε. Αλληλούια. Δεν δίστασε από την αδυναμία της σάρκας του. Δεν συλλογίστηκε, δεν σκέφτηκε ότι το σώμα του ήταν ήδη νεκρωμένο, καθώς ήταν εκατονταετής, και ακόμη δεν σκέφτηκε και την έκρωση της μήτρας της Σάρας. Με αποτέλεσμα, επειδή δεν σκέφτηκε τα αδύνατα τα δικά τους, δεν εδίστασε στην επαγγελία του Θεού δια της απιστίας του, επειδή έκαμε σκέψη πίστεως. Έδιωξε τις σκέψεις της απιστίας που μας καλεί ο Θεός σήμερα. Να διώξουμε τις σκέψεις της απιστίας, να συλλογιστούμε τη δύναμη του παντοδυνάμου που μας εκάλεσε. Δεν μιλάμε, αδελφοί αγαπητοί, για δύναμη ενός ανθρώπου ή περισσότερων. Για λίγων ή πάρα πολλών. Μιλάμε για τη δύναμη του Κυρίου όλων των δυνάμεων. Αλληλούια. Αυτός είναι ο Θεός του Αβραάμ, του Ισαάκ και του Ιακώβ. Αυτός είναι που τόσο πολύ μας αγάπησε που δεν ελυπήθη τον Υιό του το μονογενή και τον έστειλε για τη σωτηρία, όχι μόνο τη δική μας. Δόξα στο Θεό για εμάς τους λιγοστούς, χαρά πλημμυρίζει την καρδιά μας, μεγαλεία έκαμε ο Θεός για μας, το ό,τι μεγαλεία έκαμε ο Θεός για μας που είμαστε σήμερα εδώ. Αλλά δεν είναι αυτό το έργο του Θεού. Το έργο του Θεού, η προσοχή του Θεού, το βλέμμα του Θεού, οι σκέψεις του Θεού, η αγάπη του Θεού, είναι όλοι αυτοί οι άνυδροι τόποι που βλέπουμε γύρω μας στην πατρίδα μας, αλλά ο Θεός και ακόμη περισσότερο σε όλη την οικουμένη και ακόμη περισσότερο σε όλη την κτήση. Αυτός είναι ο Θεός. Ο Θεός όλης της κτήσης, γιατί μέσα σε αυτό ζούμε, υπάρχουμε, αναπνέουμε, όχι μόνο εμείς, τα πάντα. Ο Θεός είναι το Α και το Ω, η αρχή και το τέλος. Αυτά βλέπει ο Θεός. Είναι σαν εγώ να έχω, που έχω 4 παιδιά και 7 εγγόνια, και να σκέφτομαι το ένα παιδί μου και εκείνο το εγγόνι μου. Και οι άλλοι, αλίμονό μας. Αλίμονό μας να είμαι τέτοιος άνθρωπος. Και εγώ μπορεί να είμαι. Αλλά λίμωνο να σκεφτόμαστε ότι είναι τέτοιος ο Θεός που λατρεύουμε. Αλληλούια. Δόξα στο Θεό. Γι' αυτό και επειδή δεν εδίστασε δια της απιστίας, αλλά αντιθέτως ενεδυναμώθη, πήρε δύναμη στην πίστη του. Πώς? Δοξάζοντας τον Θεό. Και κάνουμε πάρα πολύ καλά, αδερφοί, που δοξάζουμε το Θεό. Κάνεις πάρα πολύ καλά, αδελφέ μου, που δοξάζεις το Θεό. Μη σταματήσεις μόνο. Συνέχιζε να το δοξάζεις. Και σε ανομβρία και πολύ περισσότερο στην πλημμύρα. Μη σταματήσεις να δοξάζεις το Θεό. Είναι Θεός που ευαρεστείται στη δοξολογία. Είναι Θεός που χαίρεται στη δοξολογία. Αλλά είσαι και άνθρωπος που δυναμώνεις όταν δοξάζεις τον παντοδύναμο. Ενώ όταν κακομυριάζεις και λες ναι, αλλά δεν βλέπεις εκεί τι γίνεται και εδώ τι κάνουν και από εκεί και τι θα γίνει, τότε χάνεις τη δύναμή σου. Αλλά τη δύναμή σου δεν τη χάνεις εξ αδυναμίας προσωπικής, αλλά εξ αδυναμίας πίστεως. Και αν ευπίστεως, κανείς δεν μπορεί να ευαρεστήσει το Θεό.
δόξαζε, να δοξάζουμε αδερφοί το Θεό. Με όλη μας την καρδιά, με όλη μας την ψυχή, δοξάζεται ο Θεός. Ευαρεστείται ο Θεός, χαίρεται ο Θεός. Ακούει ο Θεός και καμαρώνει για μας που μας ακούει όλους μέσα σε ένα πλήθος ανθρώπων που βλαστημάνε το Θεό, όλοι μας να τον δοξάζουμε. Σκεφτείτε χαρά που κάνει ο Θεός και καμάρι που έχει ο Χριστός για την ύμφη του που ξέρει να τον δοξάζει με όλη της την καρδιά, για τα παιδιά του που ξέρουν να απευθύνουν δοξολογία, ύμνο, ένο με όλη τους την καρδιά. Όλος ο ουρανός δοξάζει, όλος ο ουρανός χαίρεται. Άλλωστε αυτό που μας φανερώνει ο Λόγος του Θεού στον ουρανό είναι μια συνεχόμενη και αδιάλειπτη δοξολογία. Μακάρι να πλημμυρίσει ο Θεός την καρδιά μας με αυτή τη συνεχόμενη και αδιάλειπτη δοξολογία στον παντοδύναμο Θεό, γιατί θα παίρνουμε δύναμη πίστεως, αδερφοί, δύναμη Πνεύματος Αγίου. Δεν θα αδειάζει το σώμα μας από τη δύναμη, αλλά θα πλημμυρίζει το σώμα μας από τη δύναμη του Θεού. Αλληλούια. Ενεδυναμώθη δοξάσας τον Θεόν και πληροφορηθείς με πληροφορία πίστεως μέσα στην καρδιά του ότι εκείνο που υπεσχέθη ο Θεός είναι δυνατός και να το εκτελέσει και μάλιστα να κάνει πολύ περισσότερα από αυτά που μπορούμε εμείς να φανταστούμε και από αυτά που μπορούμε εμείς να ζητήσουμε. Γι' αυτό και λογίστη στον Αβραάμ αυτή η πίστης που προήλθε από την δοξολογία, αυτή η δύναμη της πίστεως που προήλθε από τη δοξολογία, ελογίστη στον Αβραάμ εις, στον Αβραάμ εις δικαιοσύνη. Και λέει τώρα ο Απόστολος Παύλος, ο Λόγος του Θεού, και όχι μόνο στον Αβραάμ, αλλά και σε μας. Ελογίστη δικαιοσύνη η πίστη μας, μάλλον πιο σωστά και εις ημάς, μέλη να λογιστεί εις δικαιοσύνην η πίστη μας εις τον Θεόν που να ανέστησε τον Χριστόν εκ των νεκρών. Πιστεύει στον παντοδύναμο Θεό. Αυτό είναι, αδελφοί, το μήνυμα. Πιστεύω σε ένα Θεό, Πατέρα, Παντοκράτορα, Ποιητή ουρανού και γης, που είναι ο Κύριος όλων των δυνάμεων. Τι σημαίνει πιστεύω? Εμπιστεύομαι την αγάπη του, τα λόγια του. Εμπιστεύομαι το έργο του. Εμπιστεύομαι τις υποσχέσεις του. Εμπιστεύομαι τις επαγγελίες του. Εμπιστεύομαι την παρουσία του. Εμπιστεύομαι τη δόξα του. Και όχι μόνο αυτό, αλλά λέει και καυχόμεθα εις την δόξαν του Θεού. Καυχόμεθα ότι θα δούμε τον Θεό ένδοξο, πρόσωπο με πρόσωπο, οφθαλμό προς οφθαλμό. Και όχι μόνο τούτο, καυχόμεθα ότι όταν θα τον βλέπουμε θα έχουμε και εμείς τη δική του δόξα. Θα είμαστε ένδοξοι. Αυτή είναι η καύχησή μας και αυτή είναι η ελπίδα μας. Τι άλλο να καυχηθούμε, αγαπημένα μου αδέλφια? Σε τι άλλο να καυχηθούμε? Τι να κατακτήσουμε, τι να καταφέρουμε, τι να πετύχουμε? Καυχόμεθα ότι θα δούμε στο τέλος τον Πατέρα μας οφθαλμός προς οφθαλμόν, πρόσωπο προς πρόσωπο, και θα είμαι θαούμι με Αυτόν. Αλληλούια, δόξα, δόξα να έχει ο Θεός. Και όχι μόνο εμείς, αλλά και όλοι οι άνυδροι ημών τοπί, κατά τη Θεία πρόθεση και ευδοκία του. Καύχησης μεγάλη, γιατί αυτός ο παντοδύναμος Θεός μας λογαριάζει σαν πρωτότοκο παιδί του, εκκλησία πρωτοτόκων. Θεέ μου, τι μεγαλείο, τι είναι αυτό που μας φανερώνει ο Λόγος του, τι καύχησης, τι δόξα. Αυτός ο Θεός, ο ποιητής του ουρανού και της γης, με λογαριάζει εμένα, με βλέπετε, 66 χρονών, λίγα χρόνια ακόμη με βλέπω. Με θεωρεί, με λογαριάζει. Ξέρετε πως με λογαριάζει? Πρωτότοκο Υιό του, όμοιο με τον Ιησού Χριστόν, γιατί θα με αναστήσει και θα με κάνει όμοιο με Αυτόν.
Αλληλούια. Τι δόξα είναι αυτή. Γι' αυτό τώρα ας περπατήσουμε, αδερφοί, με τον τρόπο που Αυτός θέλει να περπατάμε. Τώρα, ταπεινά, αλλά όμως δικαιωθέντες λοιπόν εκ πίστεως, ας έχουμε ειρήνη προς τον Θεό. Μην τα βάζουμε με το Θεό, αδερφοί, δεν ευαρεστείται ο Θεός. Μην τα βάλεις ποτέ με το Θεό. Μην αγανακτήσεις με το Θεό. Φωνάζει ο Θεός τον Ιωνά, είναι καλόν να αγανακτήσει Ιωνά. Αν θέλεις να κάνεις κάτι κακό στη ζωή σου, να τα βάλεις με το Θεό. Ποτέ, αδερφοί, μόνο δοξολογία. Και παράπονο στον αδελφό σου να έχεις, ο Θεός προτείνει συγχώρεσέ τον, ξέχασέ το. Μην έχουμε παράπονο στο Θεό. Ειρήνη θα έχουμε προς το Θεό. Πίστη θα έχουμε προς το Θεό. Δια του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού, γιατί λάβαμε την είσοδο δια της πίστεως σε αυτή τη μεγάλη χάρη στην οποία στεκόμεθα. Και ποια είναι αυτή η μεγάλη χάρη στην οποία στεκόμεθα? Τα πάντα. Σωτηρία μας, η αναγέννησή μας, η πλήρωσή μας με το Πνεύμα το Άγιο, η Εκκλησία του Χριστού, τα αδέλφια μας, οι υποσχέσεις του Θεού, το όνομά μας είναι γραμμένο, αδελφοί, στο βιβλίο της ζωής. Έχουμε μέλλον αιώνιο. Μέσα μας κατοικεί ο Τριαδικός Θεός, δια του Ιησού Χριστού εν Πνεύματι Αγίω. Μέσα μας κατοικεί ο Πατέρας. Δεν κατοικεί μέσα μου μόνο ο Γιώργος. Αλλά όσο μικραίνει ο Γιώργος, τόσο μεγαλώνει ο Πατέρας. Όσο μεγαλώνει ο Γιώργος, τόσο μικραίνει ο Πατέρας. Να μικραίνουμε, αδερφοί, στην παρουσία του δοξάζοντας το Θεό. Γι' αυτό και λέει η Γραφή, καυχόμεθα εις την ελπίδα της δόξης του Θεού. Σε αυτό καυχόμεθα, ότι θα δούμε τη δόξα του Θεού, θα δούμε το Θεό πρόσωπο προς πρόσωπο και θα είμαστε ένδοξοι στην παρουσία του Θεού. Θα είμαστε με την ίδια δόξα. Θεοί δεν θα είμαστε, αλλά θα είμαστε όμοιοι με τον Χριστό, που είναι το απάβγασμα της δόξης του Θεού και είναι η εικόνα του Θεού του αοράτου. Και θα βασιλεύουμε εις τους αιώνες των αιώνων. Και αυτό δεν το λέει η Χαλιμά στα παραμύθια της, το λέει ο παντοδύναμος Θεός, ο αληθινός, ο Θεός που είναι αλήθεια, που είναι αγάπη, που είναι φως, που είναι αιώνιος, ο κατοικών το φως το απρόσιτον. Αυτός μας το λέει, αυτός μας το έγραψε, αυτός μας το πληροφορεί. Όμως καυχόμεθα, και πρέπει να καυχόμεθα τώρα μέσα στη ζωή αυτή και στις θλίψεις μας. Γιατί θλίψεις είναι παρακυρίου. Θλίψεις δεν έρχεται στη ζωή μας αν δεν το επιτρέψει ο Θεός, αν δεν το φέρει ο Θεός. Γιατί έχει έργο ο Θεός με τη θλίψη που εργάζεται στη ζωή σου. Έχει έργο την τελειοποίησή σου. Έχει έργο την αύξησή σου, την οικοδομή σου, την ετοιμασία σου. Χρειάστηκαν 70 χρόνια για το λαό Ισραήλ να προετοιμαστεί μέσα σε θλίψη, σε εχμαλωσία, σε ταλαιπωρία, να τον προετοιμάσει ο Θεός για να τον επιστρέψει στον τόπο της κατοίκησής του, χρήσιμο για τον εαυτό του, για το έργο του και για τους συνανθρώπους του. 70 χρόνια θλίψης χρειάστηκαν, 70 χρόνια εξορίας, εχμαλωσίας και ταλαιπωρίας, 70 χρόνια. Όμως ο Απόστολος Παύλος λέει, προσωρινή ημών θλίψης εργάζεται αιώνιον βάρος δόξης. Γι' αυτό να καυχόμεθα που ο Θεός μας έφερε σε αυτή τη θλίψη και να τον δοξάζουμε. Σε ευχαριστώ, Κύριε, για τη θλίψη που επιτρέπεις στη ζωή μου. Είναι εύκολο, πολύ δύσκολο, αλλά είναι απαραίτητο, αδερφοί, να το περάσουμε, να το περνάμε. Γιατί
Η θλίψη εργάζεται υπομονή, μαθαίνει τον άνθρωπο να μένει στο Θεό, να παραμένει στο Θεό μέχρι ο Θεός να εργαστεί μέσα από αυτήν την απόφασή του, της υπομονής του, να εργαστεί την δοκιμή, να κάνει τον άνθρωπο δόκιμο εις τον Θεό, να του δημιουργήσει έναν χαρακτήρα ιδιαίτερο, να δημιουργήσει έναν καινούριον άνθρωπο, ο οποίος είναι εκπαιδευμένος και συνεχίζει να είναι εκπαιδευόμενος από τον ίδιο τον Θεό με τη θλίψη, καθώς η θλίψη εργάζεται υπομονή και μαθαίνει ο άνθρωπος να μένει, να περιμένει, να υπομένει, αλληλούια, ώστε ο Θεός να δημιουργήσει έναν καινούριον άνθρωπο με δύναμη πίστεως και δύναμη Πνεύματος Αγίου. Έναν καινούριον άνθρωπο που να είναι δόκιμος όχι στα μάτια των ανθρώπων, αυτό δεν λέει τίποτα, να είναι δόκιμος στα μάτια του Θεού. Έναν άνθρωπο που παραδέχεται ο Θεός ότι είναι δόκιμος, είναι έτοιμος, είναι άντρας πίστεως, είναι άντρας αγάπης, έχει πίστη, ελπίδα, έχει υπακοή, έχει ταπείνωση. Μεγάλο πράγμα να ξέρεις ότι σε αποδέχεται ο Θεός σαν δόκιμο, επειδή στη θλίψη σου μένεις, υπομένεις και περιμένεις. Επαναλαμβάνω, μεγάλο πράγμα στη ζωή του χριστιανού να γνωρίζει ότι ο Θεός τον αποδέχεται ως δόκιμο δικό του, επειδή στη θλίψη σου μένεις, παραμένεις, υπομένεις, περιμένεις, ώστε ο Θεός σε αυτή την παραμονή σου να σε εκπαιδεύει και να πει είναι δόκιμο σε μένα. Και τότε θα έρθει μια ελπίδα μοναδική μέσα στην καρδιά σου να τη φωλιάσει ο Θεός. Όχι εσύ. Ο Θεός θα πλημμυρίσει την καρδιά σου με μια ελπίδα τέτοια αιώνια, ουράνια που δεν κατεσχύνει. Και πώς θα τη φωλιάσει? Δια του Πνεύματος του Αγίου, καθώς η αγάπη του θα πλημμυρίζει τη ζωή σου. Όχι η αγάπη σου για τους άλλους, η αγάπη του Θεού σε μένα, σε μας. Θα γνωρίσεις την αγάπη του Θεού. Δεν ξέρω πόσο την ξέρουμε, αλλά μόνο όταν πλημμυρίσει την καρδιά μας δια του Πνεύματος του Αγίου, ο Θεός με τη δική του αγάπη θα τη γνωρίσουμε. Και όταν τη γνωρίσουμε θα έχουμε μια ελπίδα βεβαία και ασφαλή που δεν κατεσχύνει. Θεέ μου, βόηθα μας. Είναι η εκπαίδευση, είναι το σχολείο. Το πανεπιστήμιο, δεν ξέρω. Αλλά φαντάζομαι μια εκκλησία που όλοι μας έχουμε καταλάβει δια του Πνεύματος του Αγίου, ξεχαριστά βεβαίως ο καθένας από μας, την απέραντη αγάπη του Θεού που πλημμυρίζει την καρδιά μας, την έχουμε γνωρίσει στο πετσί μας, στην ψυχή μας, στο πνεύμα μας, καθώς μας βλέπει ο Θεός δόκιμους, βλέποντάς μας να υπομένουμε, να περιμένουμε, να παραμένουμε, να μένουμε. Όταν με υπομονή, όταν οι θλίψεις κυριαρχούν στη ζωή μας και εκεί αρχίζουν να τρέμουν τα πόδια μας. Οι θλίψεις φέρνουν τρεμούλα στο σώμα, αλλά φέρνει δύναμη στην ψυχή. Σε αυτούς που όταν τρέμουνε δοξάζουν το Θεό για το καλό έργο που έχει ετοιμάσει μπροστά τους, εάν υπομένουνε, αν μένουνε, αν παραμένουνε και περιμένουνε. Σήμερα να τον δοξάσουμε πάλι, αδερφοί. Πολύ, με όλη μας την καρδιά. Γιατί ο Χριστός, όχι όταν είμαστε καλοί, δίκαιοι και άγιοι,
όταν είμαστε ασθενείς, χωρίς δύναμη, αμαρτωλοί, εξουθενημένοι. Και ξέρετε αδερφοί αγαπητοί, τώρα στην πατρίδα μας η φτώχεια εξουθενώνει τους ανθρώπους, που είναι και έρχεται ακόμη μεγαλύτερη. Η αμαρτία εξαχριώνει τους ανθρώπους, τους καθιστά αχρίους, άχρηστους, που πολλαπλασιάζεται, και η αρρώστια διαλύει τους ανθρώπους, όχι μόνο τους ασθενείς και το περιβάλλον τους. Αυτή είναι η ανθρωπότητα. Εδώ είναι μία όαση μέσα στην έρημο και στον άνυδρο τόπο, που έχουμε νερό που βγαίνει μέσα από την πηγή των ζώντων υδάτων που είναι ο Χριστός, αλλά που ξέρουμε μετά πάσης βεβαιότητος ότι έρχεται ο καιρός, και ήδη είναι, που ο Θεός θα ανοίξει τους καταράκτες του ουρανού, θα φέρει το δικό του ιετό και θα πλημμυρίσει όλους τους χυμάρους και θα βλαστήσουν όλοι οι άνυδροι τόποι. Δεν ξέρουμε πώς θα το κάνει, αλλά ξέρουμε πώς θα το κάνει. Δεν ξέρουμε πώς θα το κάνει, αλλά ξέρουμε ότι θα το κάνει. Και το ξέρουμε επειδή είναι γραμμένο. Επειδή έρχεται ο μεγάλος θερισμός, και ο θερισμός του Κυρίου έχει καρπό πολύ που ο καρπός μένει. Γι' αυτό ο Θεός δεν ελυπήθηκε τον Υιό του το μονογενή, αλλά τον έστειλε ενώ ακόμη ήταν, είμαστε ασθενείς, αμαρτωλοί, φτωχοί, άθλοι και ουτιδανοί, να πεθάνει για τη σωτηρία μας. Και αν τον έστειλε αδελφοί να πεθάνει και σωθήκαμε, τι θα κάνει τώρα ο Θεός δια του Ιησού Χριστού που είναι ανεστημένος και ζει? Αν με το θάνατό του μας έσωσε, με την Ανάστασή του τι θα κάνει? Τι θα κάνει? Γι' αυτό ο Απόστολος Παύλος λέει, ζητείτε τη δύναμη της Αναστάσεως αυτού. Ποια να είναι άραγε αυτή η δύναμη της Αναστάσεως αυτού, αφού με το θάνατό του σωθήκαμε? Με την Ανάστασή του θα αναστηθούμε αδερφοί. Αλληλούια. Θα δοξαστεί ο Θεός. Γι' αυτό να καυχόμαστε στον Θεό δια του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, διότι εμείς ελάβομεν τη φιλίωση μετ' αυτού. Και καυχόμαστε και λέμε, αυτός ο παντοδύναμος Θεός είναι ο Πατέρας ο δικός μου, είναι ο Πατέρας ο δικός σου. Μας αναγνωρίζει παιδιά του, γιατί δεχτήκαμε τον Ιησού Χριστόν, τον Υιό του το μονογενή, σαν Κύριό μας και Θεό μας. Καυχόμεθα με την ελπίδα της δόξης, αλλά και καυχόμεθα στην ταλαιπωρία της ζωής. Καυχόμεθα με την ελπίδα της Ανάστασης, αλλά καυχόμεθα και με την ελπίδα της ζωής αυτής. Θλίψεις, ταλαιπωρία, αγωνία, φόβος, αλλά αδερφοί αγαπητοί, μας εφιλίωσε ο Ιησούς Χριστός με τον Πατέρα, και φίλος του Θεού ονομάστηκε ο Αβραάμ, και ακόμη περισσότερο σήμερα δια του Ιησού Χριστού φίλος του Θεού ονομαζόμεθα και εμείς δια της πίστεως μας στο όνομα του Χριστού. Φίλοι του Θεού, φίλος του Θεού. Ο Χριστός λέει, τώρα πια δεν σας λέγω πλέον δούλους μου, τώρα που είσαστε δούλοι μου, από εδώ και πέρα θα σας λέω φίλους μου, γιατί όσα άκουσα από τον Πατέρα μου σας είπα. Αλλά το Πνεύμα το Άγιο μας λέει, εκτός μέσα από τη Γραφή, εκτός από φίλοι του Χριστού που μπορείτε να γίνετε, γιατί αυτό σας θέλει, μας θέλει,
λογίζεστε στον ουρανό και φίλοι του Πατέρα, του Παντοδυνάμου Θεού. Όχι μόνο παιδί, αλλά και φίλος. Θυμάμαι όταν τα παιδιά μου ήταν μικρά, ο Ντίνος, τα κοριτσάκια μου, αλλά και τώρα ακόμη, χωρίς να το έχω καταλάβει, τους έλεγα πάντοτε, και σε όλα τα μικρά παιδιά λέω πάντοτε, θέλεις να γίνουμε φίλοι. Και μ' αρέσει αυτό, γιατί τα παιδάκια αμέσως μου λένε ναι. Λέω ναι, όμως ο φίλος πρέπει να προσεύχεται για το φίλο του. Και όλα τα παιδιά μου λένε ναι. Και μαζεύω προσευχές. Αλλά στην πραγματικότητα, αδερφοί αγαπητοί, δεν είναι ότι αυτό έγινε φίλος δικός μου. Είναι ότι εγώ έγινα φίλος δικός του. Δεν είναι ότι ο Χριστός έγινε φίλος δικός μας. Είναι ότι ο Πατέρας μας έγινε φίλος δικός μας. Μία φιλία ιδιαίτερης αγάπης. Πατρικής αγάπης που επεκτείνεται έτι περισσότερο. Φίλος προς τον φίλον αυτού. Αυτή είναι η ζωή μας. Αυτή είναι η Εκκλησία του Θεού του Σόντος, ο οίκος και το εδραίωμα της αληθείας. Αυτή είναι η Εκκλησία που μας προσκαλεί ο Θεός να συγκατοικούμε εν ομονία, γιατί μόνο στην ομονία, στη συγκατοίκηση εν ομονία, υπάρχει προσδιορισμένη η ευλογία από τον Πατέρα δια του Ιησού Χριστού εν πνεύματι Αγίω. Αμήν.